Το SAFEY είναι μια κατοχυρωμένη πατέντα, ένα μοναδικό, βραβευμένο και καινοτόμο κουτί ασφαλείας που παρέχει μια ιδανική λύση για την ασφάλεια των προσωπικών αντικειμένων των λουόμενων στις παραλίες ή στις πισίνες. Τοποθετείται σε οποιαδήποτε κάθετη ή οριζόντια κυλινδρική επιφάνεια, με ειδικά κλειψ βίδες, όπως στήλους ομπρέλας, επιτρέποντας ταυτόχρονα εύκολη πρόσβαση και επιπλέον προστασία των προσωπικών αντικειμένων. Μαζί με κάθε κουτί ασφαλείας SAFEY παρέχεται το SAFEIT. Το SAFEIT είναι ένα καλοσχεδιασμένο μπρελό κλουράκι από σιλικόνη, αδιάβροχο, σε σχήμα ρολογιού, στο οποίο τοποθετείται το κλειδί, ώστε να δίνει τη δυνατότητα στο λουόμενο να κολυμπάει και να αθλείται χωρίς να τον ενοχλεί. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε διάφορες αθλητικές δραστηριότητες, όπως κολύμβηση, τζόκινγκ, ορειβασία, σκι και διάφορα θαλάσσια σπορ. Το SAFEIT είναι σχεδιασμένο έτσι ώστε να υποστηρίζει διάφορα μεγέθη κλειδιών, προσφέροντας ασφάλεια και άνεση στις διάφορες αθλητικές δραστηριότητες, οπότε μπορεί να αγοραστεί και μεμονωμένα. Οι επίπεδες επιφάνειες που υπάρχουν τόσο στο εξωτερικό όσο και στο εσωτερικό του SAFEY μπορούν να αξιοποιηθούν ως χώρος διαφήμισης. Επιπλέον, το SAFEY μπορεί να προσαρμοστεί πλήρως για την προβολή μηνυμάτων του κάθε χορηγού. Δημιουργήσαμε πρόσθετα διαφημιστικά καπάκια που ντύνουν το κουτί εξωτερικά, επιτρέποντας την προσαρμογή του κουτιού στις χρωματικές ανάγκες του κάθε διαφημιζόμενου. Πώς δουλεύει αυτό? Τα διαφημιστικά καπάκια εφαρμόζονται πάνω σε οποιοδήποτε κουτί ασφαλείας SAFEY, ακόμα και αν αυτό είναι ήδη τοποθετημένο σε κάποια ομπρέλα. Αυτό δίνει τη δυνατότητα να εξυπηρετούμε τις ανάγκες του κάθε διαφημιζόμενου για όσο χρονικό διάστημα εκείνος επιθυμεί, προβάλλοντας το λογότυπό του μαζί με το χρωματισμό της εταιρικής του ταυτότητας. Στο τέλος κάθε διαφημιστικής καμπάνιας, τα διαφημιστικά καπάκια μπορούν με ευκολία να αφαιρεθούν και να αντικατασταθούν με νέο χρωματισμό άλλου διαφημιζόμενου ή να παραμείνει το SAFEY στον αρχικό του χρωματισμό. Το SAFEIT μπορεί επίσης να προσαρμοστεί ανάλογα με τις ανάγκες του πελάτη, αφού μας παρέχει τη δυνατότητα της εκτύπωσης του λογότυπου του κάθε πιθανού ενδιαφερόμενου χορηγού πάνω σε αυτό. Σε συνδυασμό με το SAFEY, το SAFEIT αποτελεί μια ιδανική λύση για διαφημιστική καμπάνια στις παραλίες. SAFEY, η καινοτόμα λύση που δίνει υπεραξία στην επιχείρησή σας, αναβαθμίζοντας τις παρεχόμενες υπηρεσίες σας και αποκομίζοντας επιπλέον κέρδος.